Έρχομαι. Πού είναι η μπύρα μου? Τι να είναι αυτή? Δεν πιστεύω αυτό που έχει συμβεί στα αυτιά μου. Μπες μέσα. Έλα. Γεια σας, πηγαίνει. Λέει. Θες κανένα μπαφάκι? Όχι. Στα αρχή Είναι ώρα δεν δουλειάς. είναι. Ώρα δουλειάς. Όχι, μαλάκες, τώρα πάλι πάμε. Έχεις την άκρη φορά. Ποιος? Κοίτα, να, τι είναι. Ποιος είναι αυτός, δεν είναι κανείς από όλους. Αυτός είναι στην κορυφή του βουνού. Αυτός που ψάχνουμε. Αυτός που έχει κάνει τη ζωή μου τρέλα τα τελευταία 7 χρόνια. Η ζωή μου κόλαση θέλεις να πεις αρχηγέ. Αυτό εννοούσα. Εδώ όπως βλέπεις, βλέπεις, είναι ο ίδιος. Τα στοιχεία ταιριάζουν με αυτόν που είχαμε βρει πέρσι. Το Εδώ βλέπω. πέρα, ναι. Προζάκι, κλασικός, ναρκωμανής. Δεν μπορούμε να κάνουμε αρχηγέ. Φυσικά μπορούμε να σκεφτούμε κάτι διαφορετικό να κάνουμε αυτή τη στιγμή τώρα εμείς σαν άνθρωποι. Δηλαδή, Πιστεύω ότι μπορούμε να βρούμε κάποιους άλλους λόγους που να ακολουθάμε και διαφορετικό σενάριο. ενδιαφέρον. Καθόλου. Δεν είναι ενδιαφέρον αυτό που είπα. Η ζωή μας έχει έρθει σε ένα τέλμα. Ο κόκκινος πράκτορας είναι αυτός που το έχει δημιουργήσει αυτό! Πιστεύω ότι ο κόκκινος πράκτορας είναι ο Παλπάνης. Είχα πολλά ακουστά γι' αυτό. Αυτός είναι. Έχει γίνει αστυνομικός εδώ και πολύ καιρό. Αλλά συγχρόνως συμπολειτουργεί με όλους τους υπάνθρωπους της Θεσσαλονίκης, που είναι σαν σκουλίκια άνθρωποι, λειτουργούν με τους πιο σάπιους και τρόπους για να καταστρέψουν αυτό που εμείς πιστεύουμε. Το καταλαβαίνεις. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Θέλεις να πεις ότι πίσω απ' όλα κρύβεται ο κόκκινος πράκτορας. Τότε. Το όνομά του είναι... Στην τέχνη Αριστέρντικα. Μάλλον είναι Γερμανός. Γερμανότουρκος από τους Ιουδοφασίστες, ψηλό-λιγνός, κοντός, φαρδίψιλος. Με πόδια. Τι γνώμη έχεις για τις χελώνες? Σ' αρέσουν? Εμένα μου αρέσουν πολύ. Μ' αρέσουν οι χελώνες, Μ' αρέσουν οι χελώνες. Μια φορά είχα δει μια χελώνα πολύ, πολύ μεγάλη. Πόσο μεγάλη? Κάπου τέτοια. Αυτό δεν ξέρω. Καρέτα. Στο θερμαϊκό νεκρή. Θέλω να το σταματήσουμε. Θέλω να σταματήσουμε αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Κάρετα. Έχουν μείνει μόνο λίγες και πρέπει να τις τελειώσουμε. Μάλλον δεν θα φταίει και η κόκκινος Πρέπει πράκτορας. να βρούμε και πιο αστεία να λέμε. Να είναι λίγο πιο αστεία από αυτά που λέμε. Για πες. Ψάχνω και δεν βρίσκω. Να πιάω λίγο. Αρχηγέ.
Εδώ γνωρίζω έναν Αλέξανδρο Γερονιμάκη. Αυτός πρέπει να έχει στοιχεία για αυτό το κύριο Που έχουμε πρακτορά. Παπα. Κάτι έχω ακούσει. Τον έχω δει μερικές φορές με κουκούλα. Τον έχω δει με Καταδότης πρέπει να είναι. τελειωμένος, ναι. Πρέπει να είναι καταδότης. Πρέπει να οργανώσουμε ένα get together, party, μικρό, ένα social gathering, πώς το λένε, στην Αγγλία, που εγώ σπούδασα οικονομία. Κάτι. Συγγνώμη μου. Πρέπει να σκέφτεστε τι πρέπει να σας δει. Χρησιμοποιήστε λίγο το σώμα σας, κάτι από μαλακίες. Μου λες πώς να κάνω τη δουλειά μου, Ναι. πράκτορα. Αυτός είναι τελικά.